Στα 30 μου ήσουν κινητρό, καμάρωσε μακίνητο. Μαρτύριο το να είναι το μυαλό σου αικίνητο. Εκλοβισμένη λάμψη στο νου, χαζού μυαλού που πιστεύει ότι είναι ανίκητο. Μα μόνο το αντίθετο ισχύει, μόνο άμα το απίστευτο συμβεί. Ίσως τότε το εγώ μου να ικανοποιηθεί. Ίσως τότε το εγώ σου να με δει σαν κάτι πέρα από τη δικιά σου προβολή. Ξέρεις τι, ίσως να σ' άκουσα πολύ, ίσως μη σ' άκουσα πολύ. Μου χαρίστηκε απλόχερα η ζωή και τώρα το μυαλό μου δεν μπορεί να κουνηθεί. Και τώρα το εγώ μου δεν μπορεί τα πρωινά να κοιμηθεί. Είμαι αχαήρευτος γιατί με νικά η βολικότητα το κάθε μου πρωί. Παρέα με ένα θεγαμιέται να τυχεί στους τοίχους που έχει χτίσει από μόνη της η αυτοϋποβολή. Και ψυχαναλυτικά Να μην το δεις, δεν μιλάω ειλικρινά. μ' ακούει κανείς, Δεν σου φταίνε τα παιδιά, ούτε οι γονείς. κι άμα βλέπεις τα σκατά Είμαστε εμείς, αλλά αλλάζουμε. Και οι γέροι δεν μας στάνουν μα μας κράζουνε. Κάπως γιατί έτσι ίσως θα νοιάζονται. Μα οι σοφίες μιας άλλης εποχής μας κουράζουνε. Hey, στο είπα πως μοιάζουμε για δεν αφήνω τα πάθη μου. Ίσως να είμαι τρελός, ξυπνάω όλο πιο χαζός. Κι από τα λάθη δεν μαθαίνω. Χοντρένω και ομορφαίνω ώστε να είμαι απλοϊκός. Για να μην νιώθω κενός, αλλά και πάλι αδειοσμένο. Κι όμως κάτω δεν το βάζω. Βουτώ μέσα στο άδειτο της αναβλητικότητας να ανασύρω το γκράβιτρο. Και το ξέρω την άδικο να θυμώνεις με ένα γρίφο πολυζούν. Γιατί εσύ σε έχεις άλλη το μαν είναι αυτό ανήκουστο. Έχω λάθος στο κεφάλι οπότε κοίτα το. Εσύ αντί για μένα κύτταρο προς κύτταρο. Μα τι να δω, σου γάμω Θεό και σπίτι τράβα και προσκύνα το.